Των δύο ομάδων στον αγωνιστικό χώρο με τις ΜΟΒ εμφανίσει η ομάδα του Φωστήρα με τα κυτρινόμαυρα η ομάδα της ΑΕΚ για να ξεκινήσει αυτό το σπουδαίο παιχνίδι για την 11η αγωνιστική του πρωταθλήματος των νέων της ΕΦΣΑ. Η ΑΕΚ πρωτοπόρο στο βαθμολογικό πίνακα, 8 νίκες, 2 ισοπαλίες αίτητη. Ο Φωστήρας που βρίσκεται σε ένα πολύ καλό αγωνιστικό ρυθμό το τελευταίο διάστημα, έχει καταφέρει να βρίσκεται ψηλά στο βαθμολογικό πίνακα και θέλει σήμερα το θετικό αποτέλεσμα κόντρα σε έναν σπουδαίο αντίπαλο εδώ. Οι δύο οι ομάδες, το χειροκρότημα από την εξέδρα, ευχή όλων είναι να γίνει ένα παιχνίδι αντάξεως της ιστορίας των δύο ομάδων νικητής να μπει το ποδόσφαιρο. Όπως σας λέγαμε, ο Φωστήρας που θέλει να βρεθεί στην πρώτη τετράδα για να βρεθεί στη συνέχεια στα play-off για να διεκδικήσει τον τίτλο κόντρα σε έναν μεγάλο αντίπαλο όπως είναι η ομάδα της ΑΕΚ. Τα πάντα είναι έτοιμα εδώ στον Αστέρνας, ο κόσμος που ήρθε να παρακολουθήσει αυτό το σπουδαίο παιχνίδι. Έλβης το Τζεράι, τον αρχισκόρερ της ομάδας του Φωστήρα τη φετινή περίοδο, ένας παίκτης που ήρθε από την ομάδα του Ολυμπιακού για να κάνει τη διαφορά. Μπάλα απομακρύνεται από τους γηπεδούχους, η μπάλα θα φύγει εκτός αγωνιστικού χώρου, ένα πλάγιο. Με το λάθος του παίκτες του Φωστήρα τώρα με τον Τζεράι που έκανε την αλλαγή παιχνιδιού αριστερά για τον Σωτηρόπουλο, αυτός δεν μπόρεσε να διαβάσει την κίνηση και την πάσα από το συμπαίκτη του με αποτέλεσμα ένα πλάγιο που εκτελέστηκε. Οι παίκτες γύρισαν να περάσουν μια μπάλια για τον Τζεράι, ο Τζεράι προλαβαίνει την μπάλα, ο Τζεράι κάνει την κίνηση, άνοιξε την μπάλα, δεν είχε κάποια βοήθεια, δεν είχε πολλές επιλογές ο ταχύτατος επιθετικός των γηπεδούκων για να δημιουργήσει κάποιον κίνδυνο μπροστά από την εσέ του Παπαδόπουλου. Ο Παπαδόπουλος που μπλόκαρε. Τώρα η ομάδα του Φωστήρα που θέλει να βγει μπροστά. Ο Τζεράι τσιμπάει την μπάλα, αλλά να δούμε αν θα μπορέσει να κερδίσει κάτι από τον Μπούση. Ο Μπούσης είναι αυτός που κέρδισε αρχικά την μπάλα, συνέχεια τον έκλεισαν οι παίκτες του Φωστήρα. Έρχεται γρήγορα ο αρχηγός του Φωστήρα, ο Γιώργος Σοντούπης, για να διεκδικήσει. Να η ομάδα του Φωστήρα, να δούμε αν μπορέσει ο Έλβης ο Τζεράι να ξεφύγει. Να το φάουλ που θα καταλογίσει ο διαιτητής. Ένα πολύ επικίνδυνο σημείο για την εστία του Παπαδόπουλου. Ένα φάουλ περίπου 10 μέτρα έξω από τη μεγάλη περιοχή, σε ένα σημείο που θα στηθεί η μπάλα από τον Γεωργόπουλο. Στο εκτελεί. Η μπάλα θα περάσει πολλά μέτρα πάνω από το οριζόντιο δοκάρι της εστίας του goalkeeper των φιλοξενούμενων. Το ντέρμπι, ένα ντέρμπι από τα παλιά. Ο Φωστήρας αντιμετωπίζει την ΑΕΚ στο ισόπαλο αποτέλεσμα το πρώτο ημίχρονο. Ο Φωστήρας με τις βυσσινή εμφανίσεις η ομάδα της ΑΕΚ με τα κυτρινόμαυρα. Έγινε η σέντρα λοιπόν. Δεν πρέπει να έχουν γίνει αλλαγές για την ομάδα του Φωστήρα. Με το ξεκίνημα διεκδικήσουν το θετικό αποτέλεσμα. Να που τσιμπάει την μπάλα ο επιθετικός των γηπεδούκων, κάνει μια έξοχη προσπάθεια παρότι σήμερα αντιμετωπίζει σημαντικό πρόβλημα τραυματισμού. Ο Έλβης ο Τζεράι, λίγο νωρίτερα, τον είδαμε. Εξαιρετική προσπάθεια, να και η πάσα. Πολύ μεγάλη φάση, αν έτσι μπει στην μπάλα, δεν θα μπορέσουν οι γηπεδούκοι. Έγινε πολύ δυνατή μπάλια στον κενό χώρο.
για τον Έλβης τον Τζεράι, μια παλιά πάρα πολύ δυνατή. Παπαδόπουλος γρήγορα. Τώρα ο Τζεράι έχει βγει πολλά μέτρα μακριά από την αιστεία του Παπαδόπουλος, ο οποίος έτρεξε και βρήκε την μπάλα τελευταία στιγμή πριν από τον Τζεράι. Να την κίνηση, ψάχνει να βρει χώρο για να κάνει ένα σούτ, έκανε τη λάθος πάσα και τώρα η ομάδα του Φωστήρα στην κόντρα επίδεση με τον Έλβη στον Τζεράι, ο οποίος μπορεί να τα κάνει όλα μόνος και να βρεθεί απέναντι στον Παπαδόπουλο σε μια ομολογουμένως πολύ όμορφη ενέργεια, μια προσωπική ενέργεια από τον Έλβη στον Τζεράι, ο οποίος πήρε την μπάλα, διέσχισε μια μεγάλη απόσταση, δεν είχε μια βοήθεια. Τελείωσε τη φάση κάνοντας αυτό το δεξί βολέ, πολλά μέτρα μακριά από την αιστεία του Παπαδόπουλου, χωρίς να μπορέσει να απειλήσει όπως θα ήθελε τον goalkeeper των γηπεδούχων. Όλα αυτά στο 17ο λεπτό της επανάληψης για την ομάδα του Φωστήρα, περίπου 10 μέτρα πάνω από τη τσέντρα του γηπέδου. Το φάουλ το οποίο εκτελείται, πολύ καλή εκτέλεση. Είχε βγει από την αιστεία του Παπαδόπουλος, πήγε να τον κρεμάσει. Ο Έλβης ο Τζεράι ήταν αυτός που έκανε αυτό το πολύ όμορφο μακρινό βολέ στην απευθείας εκτέλεση του φάουλ λίγο νωρίτερα για λογαριασμό των γηπέδου. Πήγε, όπως σας είπαμε, να κρεμάσει, όπως λέμε στην ποδοσφαιρική διάλεκτο, ο επιθετικός των γηπεδούχων τον Παπαδόπουλο. Η ομάδα της ΑΕΚ, μπάλα πίσω στον Παπαδόπουλο, κάτι παρακινδυνευμένο που θα κάνει αυτός. Ο Τζεράι πάντα είναι επικίνδυνος, αν πάρει την μπάλα στα πόδια πολύ δύσκολα μπορεί να το σταματήσεις. Η μπάλα θα περάσει. Να όμως που ο Καβακλής, όλα λεπτά οι γηπεδούχοι για να ρίξουν τους ρυθμούς. Έγινε το λάθος από την ομάδα της ΑΕΚ και τώρα έχουμε τη μαγική αυτή ενέργεια που έκανε. Να το λάθος που έγινε, έτρεξε να διεκδικήσει την μπάλα. Παπαδόπουλος δεν είχε την μπάλα σωστά, πιεζόμενος από τον Τζεράι. Ο Τζεράι που είναι πραγματικά φωτιά και λάμπρα στην επίδεση. Αν είχε πάρει σε κατάλληλες μπάλιες σήμερα θα είχε κάνει τεράστια ζημιά στην ομάδα της ΑΕΚ. Ένας πολύ γρήγορος, ένας πολύ κινητικός παίκτης που έτρεξε πολλά χιλιόμετρα, πίεσε ψηλά την άμυνα, το κεντρικό αμυντικό των φιλοξενούμενων. Και ενώ πάμε προς το τελευταίο λεπτό της αναμέτρησης έχουν την ευκαιρία να δημιουργήσουν κάτι καλό. Είδαμε και τον Τζεράι που ήρθε σε βοήθεια, ένα πλάγιο που κερδίζουν οι γηπεδούχοι. Να τώρα, δούμε αν θα μπορέσουν οι παίκτες του Φωστήρα να τσιμπήσουν την μπάλα. Δεν υπάρχει τερματοφύλακας, τώρα γύρισε ο Παπαδόπουλος πίσω στην αιστεία του. Ένα πλάγιο που δεν έχουν λόγο να το εκτελέσουν γρήγορα. Θα δούμε τώρα αν οι γηπεδούχοι μπορέσουν να κερδίσουν κάτι. Ο διαιτητής του θα δώσει ένα φάουλ για την ομάδα της ΑΕΚ, ενώ υπάρχουν διαμαρτυρίες από τους γηπεδούχους γιατί ζήτησαν το φάουλ και υπάρχουν οι τέταρτο προς πέμπτο λεπτό των καθυστερήσεων. Η αγωνία στο κατακόρυφο για να σφίξει ο διαιτητής στο τέλος της αναμέτρησης. Να λοιπόν που ο Φωστήρας είναι ο μεγάλος κερδισμένος. Αποσπάτω με τον βαθμό της οπαλίας από έναν τεράστιο σε δυναμική τη δυνατότητα και τον χρόνο να πάρουμε συνεντεύξεις. Πολλά συγχαρητήρια στους παίκτες του Βαγγέλη του Κωνσταντίνου για τον πάθος που έβγαλαν, την αγωνιστικότητα και την οτροπία νικητή στον αγωνιστικό χώρο. Ο Φωστήρας σταμάτησε την ΑΕΚ και της στέρισε πολύτιμο βαθμολογικό από την προσπάθεια που κάνει να βρεθεί στην κορυφή. Συγχαρητήρια στους γηπεδούχους για τον πολύτιμο βαθμό που απέσπασαν σήμερα από την ομάδα της ΑΕΚ. Ταυτόχρονα στον αγωνιστικό χώρο οι δύο ομάδες για να ξεκινήσει σε λίγο η αναμέτρηση με τα κυτρινό-μαύρα Φωστήρας, ο Φωνέας των Γιγάντων αν προτιμάτε, με τις κόκκινες εμφανίσεις ο Άταλος της Νέας Φιλαδελφίας, σε ένα παιχνίδι που ολοκληρώνει την 23η αγωνιστική του πρωταθλήματος των νέων της ΕΨΑ. Το διαιτητικό τρίο μαζί με τις δύο ομάδες παίρνουν θέση στον αγωνιστικό χώρο. Ο κόσμος που έχει έρθει σήμερα στο γήπεδο της Χαμοστέρνας θέλει να δει όμορφο ποδοσφαιρικό θέαμα, θέλει να μείνει ευχαριστημένος από τις προσπάθειες των νεαρών παικτών. Το χειροκρότημα πρώτα στους παίκτες του Ατάλου και τώρα στους παίκτες του Φωστήρα, οι παίκτες του Βαγγέλη του Κωνσταντίνου από τη μία πλευρά και οι παίκτες του κυρίου
Οι αναμνηστικές χειραψίες από τους νεαρούς παίκτες των δύο ομάδων με το διαιτητικό τρίο που έχει πάρει θέση στον αγωνιστικό χώρο. Τα πάντα είναι έτοιμα. Ήτρης παίζει στο κέντρο της άμυνας των φιλοξενούμενων. Οι παίκτες του Ατάλου σε μια μπροστινή μπαλιά, και το παιχνίδι των γηπεδούχων. Το έχει κάνει σε πολλές περιπτώσεις. Να, μια πολύ όμορφη προσπάθεια των γηπεδούχων. Η σέντρα που θα βγει, η μπάλα θα πάει out. Απίθανη ευκαιρία για την ομάδα του Φωστήρα σε αυτή την προσπάθεια. Την άμυνα των φιλοξενούμενων, ψάχνοντας ένα γρήγορο γκολ. Nice ο συνδυασμός των παικτών του Φωστήρα. Μια μπαλιά που έγινε για τον Τζεράι, ο οποίος δεν μπόρεσε να πιστοχωρήσει. Τον έβγαλανε σε θέση offside οι φιλοξενούμενοι στην κίνηση που έκαναν. Για να δούμε τώρα τους παίκτες του Φωστήρα. Η πάσα που έγινε για τον Έλβη στον Τζεράι, αυτός έσπασε την μπάλα δεξιά. Τζεράι γύρισε την μπάλα πίσω, σέντρα που θα βγει. Στην καρδιά της άμυνας, να η ευκαιρία με τον Διονύση Σωτηρόπουλο. Η μπάλα στο οριζόντιο δοκάρι, μια πολύ όμορφη ενέργεια. Τζάλι που έχει τη δυνατότητα να περάσει τις κάθετες μπαλιές. Από το χώρο του κέντρου στους γρήγορους επιθετικούς των γηπεδούχων. Ήρθε εκεί ο Δρύλης αρχικά να κερδίσει μια μονομαχία, η μπάλα στα πόδια του Τζεράι που γύρισε πολλά μέτρα πίσω και να πάρει την μπάλα. Η μπάλα στον Ντούπι. Πολύ όμορφη μπάλια από τον Γιώργο τον Ντούπι, η μπάλα στα δεξιά. Να δούμε τώρα τη σέντρα που θα βγει. Πολύ μεγάλη φάση. Να δούμε αν θα γίνει το σουτ. Πολύ μεγάλη φάση με τον Τζεράι, ο οποίος θα κάνει το σουτ, την μπάλα θα κοντράρει στα σώματα των παικτών του Ατάλου. Σε ένα επιθετικό κρεσέντο θα λέγαμε των γηπεδούχων από το πρώτο λεπτό. Που παίζουν από τα πλάγια με γρήγορα τους παίκτες του Φωστήρα με την μπάσα πολύ όμορφα από το Μιτζάλι. Σέντρα, πολύ μεγάλη φάση ξανά. Η μπάλα θα φτάσει στον Διονύση Σωτηρόπουλο. Αυτός βλέπει τον Μουντράκη που κάνει την κίνηση, όμως τον προλαβαίνει στο βάθος ο Μούτσα. Ο Μουντράκης ξανακερδίζει την μπάλα, παλικαρίσια θα λέγαμε, αλλά θα καταφέρει να βγει και να μην μπορέσει να μπλοκάρει την μπάλα συνέχεια. Βγάλει τη σέντρα συνέχεια για τον Έλβη στον Τζεράι που έχει βγει πολλά μέτρα πίσω για να πάρει την μπάλα από τα πλάγια. Μια έξοχη ενέργεια. Να δούμε αν θα μπορέσει να κερδίσει κάτι. Το κέρδος για τον Φωστήρα είναι το κόρνερ αυτό. Ένα κόρνερ το οποίο θα εκτελεστεί. Τσίρα επιχείρησε να κερδίσει την μπάλα ο Τζεράι, τα κατάφερε βάζοντας έξυπνα την προβολή, κέρδισε παλικαρίσια. Το φάουλ αυτό επιθετικό των γηπεδούχων. Ένα φάουλ το οποίο θα πάει να εκτελέσει ο Τόμιο Μιτζάλι. Αριστερό Μπούρα. Ο Μπούρας από τη δεξιά πλευρά θα κάνει μια παλιά. Για το σημείο που κινείται ο Τζεράι τσιμπάει την μπάλα, ξεφεύγει όμορφα. Η μπάλα θα φτάσει τώρα στον Κουτσούμπα. Ο Κουτσούμπας πέρασε μια παλιά δεξιά. Ο βοηθός στο βάθος έχει σηκωμένη τη σημαία. Ο Δημήτρης ο Στέργιος, ο κεντρικός αμυντικός. Και να στην κόντρα επίδεση. Είναι πολύ γρήγορος ο Τζεράι. Ξεφύγει ο Τζεράι, πολύ μεγάλη ευκαιρία. Το πλασέ, πολύ μεγάλη επέμβαση. Φίλες και φίλοι, η φάση δεν έχει τελειώσει. Να δούμε από λίγο ξανά για τον Φωστήρα. Στην κόντρα επίδεση ο ταχύτατος Έλβη Τζεράι. Έφυγε γρήγορα, βρέθηκε από θέση πλάγια απέναντι από τον Κουλούρ, δεν μπόρεσε να τον νικήσει. Να ξανά, είπε πολύ καλό ποδόσφαιρο, ένα μαρκάρισμα αντικανονικό επάνω στον Γιώργο το Μουντράκη. Ο παίκτης, ο Γιάννη κέρδισαν την μπάλα, οι παίκτες Φωστήρα. Να η ευκαιρία τώρα στις καθυστερήσεις του πρώτου μηχρόνου για να γίνει το 2-0. Θα βγει η σέντρα από τον Έλβη στον Τζεράι, η μπάλα παράλληλα με τον Σωτήρη, τον Διονύση Σωτηρόπουλο. Η σέντρα που βγήκε, πολύ μεγάλη φάση ξανά. Για διαφορά εδώ στο γήπεδο της Καμοστέρας με το Φωστήρα. Στον αγωνιστικό χώρο και οι παίκτες του Ατάλου με τις κόκκινες εμφανίσεις για να ξεκινήσει και το δεύτερο ημίχρονο, σπουδαία αυτή αναμέτρηση στα νικηφόρα αποτελέσματα. Σέντρα που θα γίνει σε λίγο με τον Έλβη στον Τζεράι και τον Βιάς που έχει κάνει φέτος κάτι πραγματικά πολύ σημαντικό. Δεν έχει χάσει από κανέναν από τους πρωτοπόρους, ούτε από την ΑΕΚ, ούτε από την Κηφισιά, ούτε από την Νέα Ιωνία, ούτε από το Χαϊδάρι. Είναι η ομάδα βέβαια που έχει παίξει πολύ καλό ποδόσφαιρο, αλλά στάθηκε άτυχη, που δεν είχε το εύκολο γκολ όταν τραυματίστηκε στα μέσα του πρώτου γύρου ο Έλβης ο Τζεράι, ο πρώτος σκόρερ της ομάδας. Στη συνέχεια είχε και κάποια άτυχα αποτελέσματα, με αποτέλεσμα να χάσει σημαντικό έδαφος από την κορυφή.
Παρ' όλα αυτά, Φωστήρα, η πάσα που έγινε πολύ καλή από τον Τόμι το Μιτζάλι, η πάσα από τον Τζεράι στην κίνηση, δεν μπόρεσαν οι παίκτες του Φωστήρα να βρεθούν. Έχει έρθει από την δεξιά πλευρά ο Γιώργος ο Μουντράκης, φίλες και φίλοι, αριστεροπόδαρος. Να η σέντρα που θα βγει, η μπάλα στην καρδιά της άμυνας των φιλοξενούμενων, δεν έφτασε η μπάλα στον Τόμι το Μιτζάλι. Κατάφερε ο Σπανός λίγο νωρίτερα να απομακρύνει την μπάλα και να τώρα μια προσπάθεια επικίνδυνη των φιλοξενούμενων. Η μπάλα στα καρέ, πολύ μεγάλη επέμβαση από τον Εμάνο τον Καβακλή. Απίθανη ενέργεια, φίλες και φίλοι, γι' αυτό τον βλέπω. Έγινε μια κόντρα τώρα η μπάλα στους γηπεδούχους. Έγινε μια μπροστινή παλιά για τον Τζεράι. Ο Έλβης Τζεράι κάνει την κίνηση, θα βγάλει και την παράλληλη σέντρα με τελικά. Θα κάνει τελικά την προσπάθεια μόνος και η μπάλα στα δίκτυα, φίλες και φίλοι. Να λοιπόν που ο Έλβης Τζεράι θα τελειώσει τη φάση ιδανικά. Θα τελειώσει τη φάση ιδανικά, μια πανέμορφη ενέργεια από τον Έλβης Τζεράι, ο οποίος κατάφερε να βγει στην κόντρα επίδεση, να ξεφύγει από τους αντιπάλους, να κάνει. Είχαμε την εντύπωση ότι θα βγάλει την παράλληλη σέντρα, τελικά πήρε την προσπάθεια πάνω του και έστειλε με ένα υποδειγματικό πλασέ την μπάλα στα δίκτυα του Κουλούρη, γράφοντας το 2-0 σε ένα καθοριστικό σημείο του παιχνιδιού. Ένα διάστημα που ο Άταλος δημιουργούσε φάσεις, είχε ανέβει σαφέστατα η απόδοση των φιλοξενούμενων στην επανάληψη. Όμως ο Έλβης Τζεράι θα είναι αυτός ο οποίος θα δώσει το φιλί της ζωής στους γηπεδούχους και θα δώσει ένα προβάσμα 2 τερμάτων 20 λεπτά ακόμα πριν το τέλος του παιχνιδιού. Ένα τεράστιο προβάδισμα. Θα περάσει και ο Γεράσιμος ο Παπαθανασίου και ο Έλβης Τζεράι στο πρώτο ημίχρονο. Σε 2-3 περιπτώσεις που βρέθηκε φάτσα με την αντίπαλη εστία, το πέτυχε με μια προσωπική ενέργεια στην επανάληψη, βγάζοντας, θα λέγαμε, στον αγωνιστικό χώρο όλο το ταλέντο του. Με έξυπνο τρόπο έτρεξε την άμυνα των φιλοξενούμενων, κατάφερε με ένα ψύχρεμο σούτε μέσα από την μεγάλη περιοχή της εστίας του Κουλούρη πριν από λίγο να γράψει το 2-0. Στερή πλευρά στο Μαριόλ τον Γκέκα, αυτός για τον Στέλιο τον Καλομπάτσιο. Η μπάλα ξανά στον Νίκο τον Μπούρα, ο οποίος θα βγάλει τη σέντρα για τον Έλβης Τζεράι. Τζεράι που θα βγάλει την παράλληλη σέντρα. Να η πολύ όμορφη ενέργεια από την αριστερή πλευρά. Πολύ μεγάλη επέμβαση και η μπάλα τελικά απίθανη φάση ξανά για τον Φωστήρα. Ένα κόρνερ το οποίο εκτελείται, η μπάλα στα δίκτυα. Να το γκολ. Το γκολ από τον Στέλιο τον Σωτηρόπουλο, φίλες και φίλοι, ο οποίος με καρβωτή κεφαλιά έστειλε την μπάλα στα δίκτυα. Το γκολ για την ομάδα του Φωστήρα, ένα ακόμα γκολ, μια μεγάλη εμφάνιση σήμερα. Φίλες και φίλοι, όχι. Ο Στέλιος ο Καλιομπάτσος είναι τελικά. Ο παίκτης που ήρθε πριν από λίγο από τον πάγκο, με καρβωτή κεφαλιά έστειλε την μπάλα στα δίκτυα. Οι γηπεδούχοι πριν από το παιχνίδι μας υποσχεθήκαν ότι σήμερα θα λέγαμε και με τον παραπάνω. Άτσι ο οποίος πριν από λίγο χρήστηκε σκόρε με καρποτή κεφαλιά, έστειλε την μπάλα στα δίκτυα του Κουλούρη. Μια πολύ όμορφη ενέργεια από τον Έλβης τον Τζεράι, ο πρώτος σκόρε της ομάδας του Φωστήρα την φετινή χρονιά. Από τους κορυφαίους και σήμερα για την ομάδα του, παίζοντας από τα πλάγια, έχοντας τη δυνατότητα με την εκρηκτικότητά του, καθώς και με το γεγονός ότι, όπως σας είπαμε, το έκτο εύκολο γκολ όταν του παρουσιαστεί ευκαιρία ήταν αυτός που έδωσε το προβάδισμα. 2 τέρμα του γηπεδούχου. Νάτος τώρα που θα γίνει και η μπάλα στο δοκάρι, φίλες και φίλοι. Στη συνέχεια η φάση συνεχίζεται. Το δοκάρι, φίλες και φίλοι. Το σούτ από τον Δημήτρο Στέργιο, ο οποίος τώρα που θα βγει στο κενό χώρο από τον Γιώργο τον Μουντράκη. Μουντράκης ο οποίος θα κάνει την πάσα. Να ο Έλβης ο Τζεράι, ο οποίος ετοιμάζεται να βγάλει την πάσα. Η πολύ μεγάλη ευκαιρία στα καρέ. Η μπάλα στα δίκτυα. Το 5-0, φίλες και φίλοι. Να δούμε ποιος είναι αυτός σκόρερ. Πρέπει να είναι ο Τόμιο Μιτζάλι, φίλες και φίλοι. Να λοιπόν που οι γηπεδούχοι αυτό που μας λέγανε το πέτυχαν με τον καλύτερο τρόπο. Να ο Τόμιο Μιτζάλι, ο οποίος έρχεται εδώ κοντά μας για να μας πανηγυρίσει και αυτός.
δικαιολογημένα το πανέμορφο γκολ που πέτυχε πριν από λίγο. 5-0 φίλες και φίλοι. Ο φωνέας των γιγάντων σε μια εμφάνιση από τα παλιά θα λέγαμε. Μια πάσα από τον Γιώργο το Μουντράκη. Ήρθε δυνατά πάνω στην μπάλα ο Τζεράι να την διεκδικήσει τελικά. Ο διαιτητής έχει καταλογίσει ένα φάουλ, ένα επιθετικό φάουλ στην προσπάθεια του Έλβης του Τζεράι. Ο διαιτητής ο οποίος κάνει και κάποιες παρατηρήσεις στον Τζεράι, δεν υπάρχει λόγος. Αυτός που έβαλε πλάτη θα λέγαμε ήταν ο Έλβης ο Τζεράι που πέτυχε το δεύτερο γκολ και απάλλαξε από το άγχος τους συμπαίκτες του. Στη συνέχεια τα πάντα έγιναν πιο εύκολα για τους γηπεδούχους που έκαναν μια θριαμβευτική εμφάνιση σήμερα. Μια εμφάνιση πραγματικά που χαίρεσαι να τη βλέπεις για τους παίκτες του Φωστήρα που και πάλι έχουν την ευκαιρία να φτάσουν σε ένα έκτο γκολ. Η μπάλα απομακρύνθηκε τελευταία στιγμή. Να δούμε το σουτ και η μπάλα που θα κοντράρει στα σώματα. Νέα προσπάθεια με τον Έλβη Τζεράι και η μπάλα στα δίκτυα. Το 6-0 με αυτό το αριστερό βολέ του Έλβη Τζεράι. 6-0 φίλες και φίλοι. Δεν έχουν σταματημό οι παίκτες του Φωστήρα σε μια εμφάνιση πραγματικά εντυπωσιακή. Ό,τι και να πεις είναι λίγο φίλες και φίλοι. Σε μια εμφάνιση των παικτών του Βαγγέλη του Κωνσταντίνου που αξίζει να τη βλέπει κανείς για το πόσο όμορφο είναι το ποδόσφαιρο όταν το παίζεις απλά, χωρίς περιττές ενέργειες και οι παίκτες το χαίρον. Μερικά δευτερόλεπτα ξεκίνησε η αναμέτρηση εδώ στη Χαμοστέρνα, η αναμέτρηση για το πρωτάθλημα των νέων της ΕΦΣΑ για την 7η αγωνιστική. Η ομάδα του Φωστήρα με τις ΜΟΒ εμφανίσεις αντιμετωπίζει την ομάδα της Νέας Ιωνίας. Να πούμε γρήγορα μπάλα θα φύγει από τα καρέ των φιλοξενούμενων, μια δυνατή μονομαχία. Είδαμε τόσο τον Μπέγκου όσο και τον Εμπούσουλα. Ο διαιτητής έχει καταλογίσει νωρίτερα ένα φάουλ για την ομάδα του Φωστήρα. Ένα φάουλ το οποίο θα εκτελέσουν οι γηπεδούχοι. Για να πάρουν θέση. Επικίνδυνο το φάουλ αυτό, απευθείας ο Κόνστας χρειάστηκε να βρει την μπάλα. Φάουλ αυτό, απευθείας ο Κόνστας χρειάστηκε να βρει την μπάλα με τα ψηλά του χέρια. Ο υψηλός όμως γκολκίπερ της Νέας Ιωνίας με τα ακροδάκτυλα βρήκε την μπάλα όσο χρειαζόταν, της άλλαξε πορεία με αποτέλεσμα να έχουμε το κόρνερ τώρα, το οποίο θα φέρει πολύ κόσμο μπροστά από την εστία του Κόνστα. Τώρα θα πρέπει να δείξουν η παλικαριά και λεβεντιά οι παίκτες της Νέας Ιωνίας για να μπορέσουν να τώρα η πολύ μεγάλη φάση και η μπάλα στα δίχτυα φίλες και φίλοι, πιάστηκαν στον ύπνο οι παίκτες της Νέας Ιωνίας σε διάστημα 2 λεπτών, δέχονται 2 γκολ, δεν μπόρεσε ο Κόνστας να βρει την μπάλα στην έξοδο που έκανε. Να λοιπόν που ο Φωστήρας κατόρδωσε μέσα σε 2 λεπτά στο 22ο και στο 24ο λεπτό να πετύχει 2 γκολ. Να δύσκολα έβαλε έξω με το σώμα του, κατάφερε να κερδίσει μονομαχία. Στη συνέχεια ένα μαρκάρισμα αντικανονικό που θα γίνει των δύο ομάδων. Ο διαιτητής κοντά στη φάση. Είδαμε και τον Γιάννη είδαμε και τον Δημήτρη τον Τσικρικά στον πάθος. Ένα φάουλ αρκετά μέτρα μακριά από την εστία του Κόνστα, περίπου 15 μέτρα. Ο διαιτητής που δείχνει χαρακτηριστικά που πρέπει να στηθεί το τείχος. Εκτελέστηκε με πάσα. Η μπάλα τελικά κατευθύνεται στο σημείο που κινείται πιο γρήγορα ο Κόνστας και μαζεύει την μπάλα. Να δούμε τώρα, θα πρέπει να ρισκάρουν στο δεύτερο ημίχρονο. Να παίξουν πιο επιθετικά και να μπορέσουν να διεκδικήσουν το θετικό αποτέλεσμα από μια ομάδα που έχει καταφέρει στο πρώτο ημίχρονο, η ομάδα του Φωστήρα, να προηγείται στο σκορ με 2-0 με τα γκολ τα οποία πέτυχαν στο 22ο λεπτό Σταθιάς και 2 λεπτά αργότερα ο Τζεράι Έλβης είναι αυτός ο οποίος έδωσε το βάσμα 2 τερμάτων στην γηπεδούχο ομάδα. Για την ιστορία τους παίκτες που ξεκίνησαν τον αγώνα για την ομάδα του Φωστήρα, μόλις μας ήταν στα χέρια μας η ενδεκάδα, ο Μάνος ο Καβακλής,
Κατά την αιστεία ο Ηρακλής ο Δρύλης από δεξιά, ο Γιώργος ο Μουντράκης αριστερά, κεντρικός αμυντικός ο Στεργίου μαζί με τον Εμπούρα, κεντρικό αμυντικό δίδυμο Φιλεσκεβίλη, αμυντικός μέσος ο Νίκος ο Καρυπίδης, από την δεξιά πλευρά της επίδεσης ο Σωτηρόπουλος, από αριστερά ο Σταθιάς, στην κορυφή της επίδεσης ο Έλβης ο Τζεράι και στο χώρο του στο Χάλι μαζί με τον Εντούπη. Αυτά ήταν τα πρώτα 11 παιδιά που ξεκίνησαν τον αγώνα για την ομάδα του Φωστήρα. Μπαλά θα φύγει. Δεν έφυγε η μπάλα από τους παίκτες Νέας Ιωνίας. Βλέπετε από το λάθος αυτό και η μπάλα θα πάει στα δίκτυα, φίλες και φίλοι. Ένα ακόμα λάθος. Ένα ακόμα λάθος μεταξύ δύο παίκτων της Νέας Ιωνίας έγινε το μπέρδεμα με αποτέλεσμα ο παίκτης της ομάδας του Φωστήρα να μην αφήσει την ευκαιρία να πάει χαμένη. Είναι και πάλι ο Έλβης ο Τζεράι, μεγάλος πρωταγωνιστής σήμερα για την ομάδα του Φωστήρα, με το δεύτερο προσωπικό τέρμα που πετυχαίνει. Τζεράι που κατάφερε να κερδίσει την μπάλα από δύο παίκτες Νέας Ιωνίας που δεν μπόρεσαν να την απομακρύνουν. Να λοιπόν που ο Φωστήρας σε 10 λεπτά πριν το τέλος του παιχνιδιού προηγείται στο σκορ με 3-0 κόντρα στη Νέα Ιωνία από τον Έλβης ο Τζεράι, παίκτης που έχει πετύχει τα 2 γκολ για την ομάδα του Φωστήρα σήμερα. Από τους πρωταγωνιστές του παιχνιδιού, αλλά πέρασε, δεν είχε πρόβλημα στο βάθος ο Δημήτρης ο Καρούζος ο διαιτητής μόλις τώρα τα σπίρει για τελευταία φορά εδώ στο κήπεδο της Νέας Ιωνίας. Ροζ θα λέγαμε αυτή την απόχρωση. Ο Τζεράι Έλβης μαζί με τον Στάθια. Ο Έλβης πετυχαίνοντας 2 γκολ και ο Σταθιάς 1. Ήταν η σκόρερ για την ομάδα του Φωστήρα. Πάμε! Μπράβο! Μπράβο! Δεν πειράζει! Μπράβο! Μπράβο! Πάμε τώρα, πάμε! Δυνατά, δυνατά! Πάμε! Καλό! Αυτό ναι! Αυτό ναι! Άντε, γκολ. Γκολ. Μπράβο, Έλβης, μπράβο. Φύγε, φύγε μόνος σου. Ξανά, ξανά. Πάτα, πάτα. Παρακάτω. Πίτα, πίτα! Πίτα! Στρώσε, ρε. Είστε κάτι! Γέμισα. Γκολ. Ωρε πούστη, δεν πέρασε. Ευκαιρίες, χάνουμε και χάνουμε τα παιχνίδια, έτσι είναι. Έτσι από μακριά γκολ. Μπράβο, Έλβης! Μπράβο, ρε Μάκη, μπράβο, Έλα, 0-0, έλα, 0-0 είναι. Κεντρωμένα, μην Κι άλλο. Δύο. Είναι η θέση του, μπράβο Έλβης, μπράβο.
Ναι ρε. Μπράβο. Ένα δεν κόρτασα. Το πέναλτι, καμινάδα, το πέναλτι. Μέσα είναι. Τι ώρα είναι. Όχι, 20 λεπτά παίζουν. Άλλο είναι 20 λεπτά. Θα μπουν τα μάτια μαρκαρούν. Μπράβο! Μέσα. Πάμε Δημήτρη. Ωραία φίλε, αυτό ήτανε γκολάρα, Ρόκαλ. Το κάνει και μέσα. Μπράβο ρε, μπράβο παιδιά, μπράβο. Αποστήλει. Πάτα. Πιανείς. Δεν πρέπει να μιλήσουμε. Κόντανε σήμερα. Μας έδειξε ένα κολόγερο να πούμε. Ήρθε εκεί, λέω ευχαριστώ φίλε, όχι μου λέει έτσι, οι άνθρωποι μου λέει αυτό είναι. Δεν ήξερε, αυτό λέω. Άμα μην ξέρεις, άμα λέει. Πρέπει, σιγά, λίγο πριν το γιαγό. Είναι εκείνη. Εκεί ήμασταν στο σημείο, δεν μπορούσα. Είναι. Ήταν κάποιος εδώ. Διονύσης, άφησε Διονύση. Έφυγες! Άλλος! Θυμόσα να είδα ότι βγήκε πίσω από την έτσι. Για πλάτη, δεν μιλάς. Λαμόγια όλα. Πώς έκανα. Άπια. Γκολ. Γιούε. Γκολ. Το πήρεζε? Ποιος το κάνω δεν ξέρω. Πώς όχι, δεν πρόλαβα το δω, την μπάλα στα δίκαια. Έκανε λάθος αμυντικός. Μετά έκανε την τρύπα το δεύτερο, τσακ τσιμπήρε. Για λάθη μας εμείς, την επερευόμαστε. Παίζει! Δεν είναι offside, δεν είναι, Τώρα είναι. Παίξε! Πρέπει να χτυπήσει την μπάλα.